θεωρώ καλύτερο άλμπουμ του αφεντικού το Darkness on the Edge of Town. Μπορεί να έχω λιώσει περισσότερο το Born in the USA. Με το The River όμως έχω ιδιαίτερο συναισθηματικό δέσιμο, μιας και ήταν αυτό μέσω του οποίου ήρθα για πρώτη φορά στη ζωή μου σε επαφή με τις μουσικές του Bruce. Όλα άρχισαν κάπου εκεί στις αρχές της δεκαετίας του 80, όταν ένας φίλος του αδερφού μου του είχε γράψει μια κασέτα όπου μεταξύ άλλων υπήρχαν μέσα και τα The Ties That Bind, Crush on You, Sherry Darling, Hungry Heart, You Can Look But You Better Not Touch, και κάπου εκεί ενδιάμεσα υπήρχε και ένα Born to Be Wild κάποιον Steppenwolf, έτσι για ξεκάρφωμα. Εσύ που έγραφες κασέτες στις αρχές της δεκαετίας του 80, ξέρεις πάρα πολύ καλά πώς είναι όταν έγραφες κασέτες. Έγραφες ό,τι προλάβαινες για να έχεις να ακούς. Πραγματικά μαγικά χρόνια που τα θυμάμαι ακόμα με πολύ μεγάλη νοσταλγία. Μετά λοιπόν τα συγκλονιστικά Born to Run και Darkness on the Edge of Town, το The River έρχεται ως επιστέγασμα στο ότι ο Bruce ήταν ένα γνήσιο τέκνο της αμερικάνικης λαϊκής τάξης, που μέσα από τα τραγούδια του εξέφραζε την ίδια τη ζωή ενός μέσου εργαζόμενου, που ο ίδιος ακούγοντας τα τραγούδια του Bruce ήταν σαν να έβλεπε τον ίδιο του τον εαυτό στον καθρέφτη. Τώρα εδώ που τα λέμε, βέβαια, και ο Bruce με τη μουσική του και τα τραγούδια του ήταν ένας καλλιτέχνης παγκόσμιας εμβέλειας, οπότε δεν μπορείς να πεις ότι απευθυνόταν μόνο στα Αμερικανόπουλα, αλλά και σε ολόκληρο τον υπόλοιπο κόσμο. Παρότι ο Bruce αρχικά το προόριζε ως μονό άλμπουμ με όνομα The Ties That Bind, προφανώς με τα μισά κομμάτια από όσα προκρίθηκαν τελικά για το The River, αρχικά υπέγραψε και έδωσε την έγκρισή του στη δισκογραφική εταιρεία για να ξεκινήσει το mastering. Όταν επέστρεψε όμως στο New Jersey από το New York, ξαφνικά άλλαξε γνώμη, ακύρωσε την κυκλοφορία και έπεσε με τα μούτρα ξανά στις ηχογραφήσεις, και αργότερα είπε ότι τα τραγούδια δεν είχαν την ένταση και την ενότητα που θα ήθελα εγώ να έχουν τραγούδια που θα κυκλοφορήσουν ως άλμπουμ δικό μου. Ο μάνατζερ και συμπαραγωγός του άλμπουμ, ο John Lando, του πρότεινε τότε ότι ίσως το άλμπουμ θα έπρεπε να κυκλοφορήσει ως διπλό, έτσι ώστε να συμπεριλάβει ο Bruce όσα ήθελε να συμπεριλάβει προκειμένου να επιτύχει τον σκοπό που επιθυμούσε. Μετά από άλλους 7 μήνες λοιπόν στο στούντιο, οι ηχογραφήσεις ολοκληρώθηκαν και το τελικό νέο project ήταν έτοιμο. Το The River κυκλοφόρησε στις 17 Οκτωβρίου του 1980 με 20 από τα 50 τραγούδια που είχε ηχογραφήσει ο Bruce με τη βοήθεια της E Street Band. Το The River σίγουρα είναι και ένα από τα καλύτερα διπλά άλμπουμ στην ιστορία της rock μουσικής. Σε αυτό ο Bruce και η E Street Band βρίσκονται σε εκπληκτική φόρμα, κάνοντας έναν ανεξάντλητο δίσκο με τεράστιο πλουραλισμό στους ρυθμούς, στις μελωδίες, με γρήγορα αλλά και με αργά κομμάτια, με σκληρά αλλά και ερωτικά κομμάτια, με πολύ σκοτεινά αλλά και με πολύ up-tempos κομμάτια, που πραγματικά δεν τον έχω χορτάσει ακόμα, και κάθε φορά που επιστρέφω σε αυτόν ανακαλύπτω καινούρια πράγματα. The Ties That Bind, Sherry Darling, Two Hearts, Hungry Heart, Crush on You, You Can Look But You Better Not Touch, I Wanna Marry You, The River, καταπληκτικά κομμάτια από τον πρώτο δίσκο, που έτσι κι αλλιώς είναι όλος εκπληκτικός, ενώ το δεύτερο LP είναι αρκετά πιο σκοτεινό, με κομμάτια όπως Point Blank, Fade Away, Stolen Car, Drive All Night και Wreck on the Highway, αλλά δεν λείπουν και από αυτό τα πολύ γρήγορα και up-tempos κομμάτια όπως τα Cadillac Ranch, I'm a Rocker και Ramrod. The River, Bruce Springsteen, εκπληκτικός δίσκος.